Ξεκίνησα την καριέρα μου στην Alumil ως IT Business Analyst πριν από 5 χρόνια, ενώ σήμερα έχω την τιμή να ηγούμε τις ομάδες αυτής. Κατά τη διάρκεια αυτής της πορείας, καθοριστική ήταν η στιγμή που κλήθηκα να αναλάβω ως Project Manager την ηγεσία ενός μεγάλου έργου, τον ψηφιακό μετασχηματισμό του ομίλου. Ήταν ένα ιδιαίτερα απαιτητικό εγχείρημα, το οποίο με έφερε αντιμέτωπη με πολλές προκλήσεις. Η διαχείρισή του, ωστόσο, και η συνεργασία με ανθρώπους με διαφορετικούς χαρακτήρες και νοοτροπίες μου έμαθαν πολλά και με βοήθησαν να οριμάσω επαγγελματικά. Εμπειρίες σαν κι αυτή είναι ο λόγος που νιώθω περήφανη που είμαι μέλος της Alumil, γιατί πρόκειται για μια εταιρεία που στηρίζει ουσιαστικά τους ανθρώπους, τις επενδύει στις ικανότητές τους και τους παρέχει συνεχώς ευκαιρίες να εξελιχθούν. Σε όλη αυτή τη διαδρομή, καθοριστικό ρόλο έπαιξαν η υποστήριξη και η εμπιστοσύνη που μου έδειξαν οι ανώτεροι μου και τους ευχαριστώ θερμά γι' αυτό. Πιστεύω όμως ακράδαντα στη δύναμη της επιμονής, της υπομονής, της μεθοδικότητας και της θετικής σκέψης. Έχοντας όλα αυτά ως εφόδια, μπορούμε να καταφέρουμε τα πάντα.